Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα συνεχίσουμε αυτό που κάναμε. Τελικά μπήκα πριν λίγο και με έβγαλε εδώ πέρα, οπότε είναι όλα καλά. Έπεσε και μία κάτω. Ναι, λέω να το ξανακάνουμε όμως, γιατί δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω και νομίζω στους περισσότερους θα άρεσε. Τώρα πώς το είχαμε κάνει, νομίζω, όχι δεν νομίζω τίποτα, δεν ξέρω τι κάνω. Πού είχα πει, εδώ είχαμε μπει. Λοιπόν, να το συνεχίσουμε, αλλά αντί για αυτό άλλο. Όχι, δεν είμαι στο σημείο, δεν είμαι. Δεν είναι για τους χαρακτήρες. Κοντά είμαι. Μάλλον. Ναι. Εδώ ήταν. Να πάρουμε άλλον. Ναι, καλύτερα εγώ λέω. Αυτή δεν είναι καθόλου καλή, είναι μία από τις χειρότερες. Όσο και αν έχει 4 αστέρια η Ντόρι. Οπότε... Καλά, όλοι 4 αστέρια έχουν, εκτός από αυτούς τους δύο. Ναι, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Θα κάνουμε τότε αυτό. Πάμε. Ωραία. Καλά. Αυτός όμως... Τέλος πάντων, για κάποιο λόγο είναι 5 αστέρια. Είναι διαφορετικό τώρα. Αφού άλλαξαν χαρακτήρα δηλαδή. Αυτός των ταύρων πρέπει να είναι. Για ποιο λόγο όμως το κάνω? Αυτό το παιχνίδι έχει και κάρτες που είναι πολύ ωραίο, που είναι πολύ ωραίες οι κάρτες. Το νίκησα όλο τόσο γρήγορα με έναν χαρακτήρα. Πάρα πολύ καλός χαρακτήρας. Όπα. Θα αλλάζουμε σιγά σιγά χαρακτήρες, το κάνουμε μόνο με έναν. Πάμε. Να γίνει πιο... Αυτή από ό,τι κατάλαβα δεν κάνει καθόλου ζημιά. Πρέπει να περάσουν όλοι από εκεί μέσα για να κάνει ζημιά. Δεν γίνεται, αυτή είναι πάρα πολύ άχρηστη. Είναι ανάγκη. Είναι η πιο άχρηστη. Μάλλον. Δεν έχω πάθει τίποτα. Αλλά θα πάθω, σίγουρα. Ναι, έχω πάθει όμως τώρα.
πάλι. Αχ. Φύγε από εκεί. Έχει καλύτερα να αλλάξω. Ναι, μάλλον όχι, αυτός είναι ο καλύτερος χαρακτήρας. Πάμε πάλι με αυτήν. Γιατί δεν φεύγει, είναι δεν έρχεται και το Q σε κανένα. Αυτός νομίζω είναι πιο άχρηστος. Ευχαριστιά μεγάλη. All forces retreat. Πάμε με αυτήν, με αυτό, μάλλον με αυτόν. Χριστός και Παναγία κατευθείαν. Κοίτα λίγο πόσο damage κάνει. Δεν θα το τελειώσω ποτέ. Έτσι πρέπει να μείνει και να χάνει ζωή, έλα. Καλύτερα να πάρω αυτό, ναι. Όχι. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Όχι. Λέμε στο επόμενο βίντεο, θα ξαναμπούμε εδώ πέρα μέχρι να δούμε τι πρέπει να κάνουμε. Άντε bye. Και ξέρετε, like, subscribe, όχι dislike. Καμπανάκι, κουδουνάκι και τα λέμε στο επόμενο.